U-Park. Πραγματικά ακούστε, γιατί θα σας κάνει τη ζωή πάρα πολύ εύκολη. Τι είναι αυτό το U-Park, Αναστάση? Τι κάνει το U-Park? Τι κάνει, για η ζωή μας πιο εύκολη όσον αφορά το πάρκινγκ. Έστω ότι εσύ έχεις αργήσει να ξυπνήσεις το πρωί για να πας στη δουλειά σου. Ξέρεις ότι εκεί που θα πας να παρκάρεις δεν θα βρεις ποτέ. Όλα τα ιδιωτικά πάρκινγκ είναι γεμάτα. Ξέρεις ότι θα φας μισή ώρα. Ωραία. Με φέρνεις με αερόστατο λοιπόν για να λύσω το πρόβλημα. Με τα μάξι ξεκινάμε. Με τα μάξι, ωραία. Και εκεί ερχόμαστε εμείς. Και τι λέμε? Σου δίνουμε την πληροφορία και σου λέμε: στο τρίτο στενό που δεν το βλέπεις από πίσω, φεύγει ένα αυτοκίνητο. Δεν θα τον κεράσεις αυτόν τον άνθρωπο ένα καφέ? Θα τον παντρευτώ, θα τον κεράσει καφέ, πλάκα κάνει. Αυτό κάνει η εφαρμογή. Είναι μια κοινότητα η οποία μεγαλώνει. Πας, παίρνεις τη θέση του άλλου, σε ενημερώνει, σου δίνει την πληροφορία δηλαδή ότι έχει παρκάρει κάπου και φεύγει, και χωρίς άγχος, χωρίς πίεση, χωρίς να κάνεις κύκλους, χωρίς να δημιουργούμε κυκλοφοριακό, πας και παρκάρεις τη θέση του και ο άλλος φεύγει. Μπορείς και εσύ να δηλώσεις τη θέση σου. Και να με κεράσει ο άλλος κάτι, άμα του δώσω τη θέση μου. Είναι εντελώς δωρεάν, δεν υπάρχει καμία συνδρομή, τίποτα απολύτως. Το μόνο που πρέπει να έχετε να γεμίσετε το πορτοφόλι σας ώστε να δώσετε τα χρήματα στον επόμενο που περίμενε ουσιαστικά και τον επιβραβεύετε για την καλή του πράξη. Βγαίνω στο κέντρο της Αθήνας. Okay. Δεν βρίσκω να παρκάρω πουθενά. Είναι τα πάρκινγκ όλα πιασμένα. Και έρχεται μια εφαρμογή η οποία μου λύνει το πρόβλημα. Καταρχάς, η εφαρμογή τη βλέπετε στις οθόνες σας τώρα. Ωραία. Είναι δύο κουμπιά. Βρες θέση, βρες πάρκινγκ, δώσε πάρκινγκ. Έστω ότι εσύ λοιπόν τώρα θέλεις να βρεις, είσαι ψάχνεις στο κέντρο της Αθήνας. Ωραία. Και θες να βρεις θέση. Πάτα βρες θέση. Βρες θέση, πατάω βρες θέση. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στην εταιρεία που δουλεύω. Okay. Πατάω δώσε θέση. Okay. Δεν θέλω να περιμένω μέσα στο αυτοκίνητο, γιατί θα επιλέξω ότι θα πάω μετά από 15 λεπτά στο αμάξι μου. Και τοποθετώ ακριβώς την πινέζα, εκεί ακριβώς που είναι το αυτοκίνητό μου. Ωραία, και πατάω, επιβεβαιώνω και ξεκινώ. Τώρα λογικά στη δική σου οθόνη θα εμφανιστεί ότι κάποιος είναι κοντά σου. Να το. Τι λέει? Μεσαίο, κίτρινο χρώμα και μάρκα αυτοκινήτου. Κράτα τη θέση, έρχομαι. Τώρα, επειδή είμαστε πολύ κοντά, Ωραία. έχει γίνει διαδικασία. Ναι, λέει έφτασες. Τέλεια, είμαστε δίπλα. Κέρασε με τον καφέ τώρα για την καλή πράξη που έκανα. Ωραία. 2,4 πόσο λέει? 2,4, ωραία. Είναι με τη μορφή φιλοδορήματος. Ο καθένας δίνει ό,τι θέλει. Και πρόσεξε να δεις, έχουμε και οπτική επαφή. Δηλαδή, φτάνω δίπλα σου. Ναι. Φτάνω, δηλαδή μου λέει είναι αυτό το αυτοκίνητο. Σταματάω δίπλα, σε χαιρετάω. Ακριβώς. Για αρητήρια, ο οδηγός επιβράβευσε την καλή σου πράξη δίνοντάς σου φιλοδόρημα 2,28. Παρακαλώ, αποδέσμευσε τη θέση σου. Μπορεί να το κατεβάσει οποιοδήποτε από όλη την Ελλάδα. Καμία συνδρομή, τίποτα. Καμία συνδρομή, τίποτα. Στόλισα το πρόβλημα.